είσαι? Λέγομαι Κατερίνη Γιακουμάτση, ετών 99. Για πολλά λένε όλα τα χείλη και αυτή δεν καταλέχει μια κάψαρα που στήχει. Ήταν η ζωή μας, κορίτσι μου, και εύχομαι σε κανέναν να μην τύχει αυτό που έτυχε σε εμάς. Γιατί εγώ δεν ένιωσα εφηβική ηλικία. Παπαδάκης Γιάννης από τα Σταυράκια, Μαλεβιζίου, Ηράκλειο, Κρήτης. Από τα Σταυράκια. Ναι, έχουμε πατριώτη. 22 Δεκεμβρίου, Κυριακή, απόγευμα, και είμαστε εδώ με τα παιδιά, με την Όαση και με την Ελένη την Πρινιωτάκη της Ηλιακτίδας για να ενημερωθούμε για το πρόγραμμα στο οποίο θα συμμετάσχουμε, που ονομάζεται Storytelling 3, κοινές ιστορίες παιδιών με ηλικιωμένους. Και αυτό είναι το δώρο της επιλογής για τους ηλικιωμένους τα Χριστούγεννα. Τα λέμε πάνω. Είμαστε εδώ στην επιλογή, λοιπόν, μαζί με την Ελένη Πρινιωτάκη, η οποία είναι μια καταπληκτική κοινωνική λειτουργός στη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, η Ηλιακτίδα. Μαζί θα κάνουμε ένα ωραίο προγραμματάκι, λέγεται Storytelling 3. Λοιπόν, Λένα, πες μας λίγο για τη δουλειά σας και σύστησέ μας λίγο τον εαυτό σου. Εγώ είμαι η Ελένη Πρινιωτάκη, όντως, είμαι κοινωνική λειτουργός. Έχω τελειώσει στο παλιό ΤΕΗ Ηρακλείου, σημερινό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο. Έχω παρακολουθήσει το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στη Δημόσια Υγεία. Εργάζομαι τα τελευταία 20 χρόνια στη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων που λέγεται Ηλιακτίδα. Έχω ένα μεγάλο ενδιαφέρον για τις δραστηριότητες που μπορούν να ασχοληθούν οι ηλικιωμένοι. Και το storytelling είναι μία από αυτές τις πολύ σημαντικές, διαδραστικές, κοινοτικές στην πραγματικότητα δράσεις, οι οποίες έχουν στόχο να ανοίξουν το πλαίσιο προς την κοινότητα, να φέρουμε ανθρώπους από την κοινότητα στη μονάδα και από την άλλη οι άνθρωποι να κάνουν μια σχέση μαζί τους και να ανταλλάξουν απόψεις, συναισθήματα, ιδέες. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ πρωτοποριακό πρόγραμμα. Στο εξωτερικό είναι πολύ πιο γνωστό. Στην Ελλάδα όχι και τόσο. Είναι το τρίτο πρόγραμμα στη σειρά. Έχουν προηγηθεί άλλα δύο με πολύ μεγάλη επιτυχία. Τα κάνουμε με συντονιστή και συνεργάτη τον κύριο Μάνο Αμανάκη, ψυχολόγο, ο οποίος συντονίζει τις ομάδες. Συνήθως καλούμε κοινό από την κοινότητα, συγκεκριμένο κοινό. Αυτή τη φορά έχουμε τη χαρά με το φροντιστήριο επιλογή, οπότε το θέμα μας αυτή τη φορά είναι ένα θέμα κοινό και για τις δύο ομάδες, που είναι η σχέση με τις γιαγιάδες και τους παππούδες μέσα στα χρόνια αυτά, στο παρελθόν και στο παρόν. Πώς ήταν τότε και πώς είναι σήμερα. Ωραία. Θα συνδέσουμε λοιπόν το παρελθόν με το παρόν. Και τώρα έχουμε μαζί μας τον κύριο Γιώργο Κανάκη από την Όαση. Μίλησέ μας, Γιώργο, λίγο για την Όαση και για σένα. Η Όαση, εκτός ένα πολύ όμορφο μέρος του Ηρακλείου, είναι ομάδα ανηλίκων στήριξη Ηρακλείου, είναι τα αρχικά. Φροντίζουμε οικογένειες με κακοποιημένα, παραμελημένα παιδιά. Το κυριότερο μέλημά μας όμως είναι το προληπτικό κομμάτι. Πιστεύουμε δηλαδή ότι ο εθελοντισμός βοηθάει στη ζωή των ανθρώπων, τους δείχνει άλλα μονοπάτια, κρυφά που μπορεί πολλές φορές ήδη να μην τα ξέρανε. Εγώ προέρχομαι από την αστυνομία, είμαι μάλλον απόστατος ταξίαρχος, ασχολήθηκα σε ειδικές υπηρεσίες μόνο και ήμουν τυχερός, γιατί μια από αυτές ήταν και η Υπηρεσία Προστασίας Ανηλίκων και από εκεί τζίπησε το μικρόβιο και προχώρησα και μπήκα τώρα σε αυτή την εθελοντική ομάδα. Είμαι 12 χρόνια σε αυτή. Κάνουμε δράσεις που μπορούν να βοηθήσουν τα παιδιά. Εμπροκειμένου η επαφή αυτή που είχαμε εδώ με το φροντιστήριο επιλογή και με την φίλη μας την κοινωνική λειτουργό, τη Λένα Πρινιωτάκη, κάναμε το συνοικέσιο. Είμαστε δηλαδή το point of contact και έτσι πιστεύω ότι θα λειτουργήσει πάρα πολύ αυτό το project. Και είναι project τα οποία εμένα μου κάνουν κλικ ότι θα δώσουν κάτι διαφορετικό στον εθελοντισμό. Το storytelling λοιπόν είναι η τέχνη της αφήγησης ιστοριών με στόχο να μεταδοθούν μηνύματα, ιδέες, αξίες και συναισθήματα μέσα από τη χρήση λέξεων, εικόνων αλλά και άλλων εκφραστικών μέσων. Εστιάζει στη δύναμη της ιστορίας να αγγίζει τις καρδιές και το μυαλό, δημιουργώντας μια γέφυρα μεταξύ αφηγητή και ακροατή.
Αυτό θα είναι το τρίτο storytelling επίσημο. Αλλά ας πούμε ότι το πρώτο storytelling που έγινε με κοινό, το οποίο είχαμε επιλέξει εμείς, τυχαίο κοινό, οι αφηγητές επέλεξαν μια ιστορία από τη ζωή τους που θα ήθελαν να ακουστεί. Και αυτές τις ιστορίες τις παρουσιάσαμε στο κοινό. Μετά ρωτήθηκε το κοινό, ένας προς ένα, με ποια ιστορία ταυτίστηκαν περισσότερο, ποια τους έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και γιατί. Και άρχισε μια διαδραστική συζήτηση ανάμεσα στους ηλικιωμένους και στο κοινό, που έγινε πάρα πολύ ζωντανή, γιατί ξύπνησαν μνήμες των ακροατών από διοικήσεις δικών τους ανθρώπων, παππούδων, γιαγιάδων κλπ. Ή άλλων, ή κάτι που είχαν ακούσει, και έτσι δημιουργήθηκε μια καταπληκτική ζεστή ατμόσφαιρα. Είχαμε και τη συνοδεία μουσικής, που ήταν πολύ όμορφο αυτό το μπλέξιμο των τεχνών μέσα σε όλο αυτό, και ήταν μια καταπληκτική βραδιά. Στο δεύτερο storytelling, το θέμα μας ήταν πιο στοχευμένο και ήταν το ταξίδι της ζωής, απώλειες και παρηγοριές. Θέλαμε να δούμε πώς οι άνθρωποι βίωναν τις απώλειές τους, τι είδους απώλειες είχαν και πώς βρίσκαν τη δύναμη να ανταπεξέλθουν σε αυτό το πένθος, σε αυτή την απώλεια. Πού έβρισκαν αυτές τις δυνάμεις, ήταν αυτό που έκανε τον άνθρωπο να βγει από την κατάσταση του πένθους. Να δούμε πώς λειτουργήσε αυτό. Οι απώλειες τελικά, ενώ εγώ πίστευα ότι θα ήταν μόνο θάνατοι, στην πραγματικότητα οι άνθρωποι δεν επέλεξαν μόνο το θάνατο. Επέλεξαν κι άλλου είδους απώλειες, μέχρι και την απώλεια της αθωότητάς τους. Η απώλεια μιας σχέσης που ήταν πάρα πολύ σημαντική για αυτούς. Η απώλεια της αξιοπρέπειάς τους. Το storytelling 3 τώρα. Επιλέξαμε ένα θέμα που σκεφτήκαμε έτσι λίγο με τον Γιώργο, που έχετε κοινό με τους παππούδες. Οι δικοί τους παππούδες και οι γιαγιάδες, που σημαίνει ότι αυτοί οι παππούδες που θα συζητήσουμε είναι παππούδες του προηγούμενου αιώνα. Γιατί εμείς έχουμε τους ανθρώπους που είναι άνω των 80, οπότε οι παππούδες τους φαντάζεστε πόσο χρόνο θα ήταν και πότε θα έζησαν. Θέλουμε να δούμε λοιπόν μέσα από αυτό πώς ήταν η σχέση. Έχουν αλλάξει πολύ οι σχέσεις των ανθρώπων, τα εγγόνια δηλαδή με τους παππούδες και γιαγιάδες, οι σχέσεις μέσα στις οικογένειες. Είναι πολύ διαφορετική από αυτή που ζείτε σήμερα. Έχει διαφορές, έχει ομοιότητες. Θα τους ακούσουμε λοιπόν και μετά θα δούμε αν με κάποιους από αυτούς, κάποια από αυτά που μας λένε, δεν θέλω να σας προειδεάσω, αλλά κάποια από αυτά που θα ακούσουμε είναι κάποια πράγματα που δεν τα ξέρετε. Άκουγα για επαγγέλματα, άκουγα για δράσεις που κάνουν με τους παππούδες και γιαγιάδες που δεν τις ξέρετε. Εσείς σίγουρα τις ξέρετε, γιατί παράλληλα τις ξέρω και εγώ. Οπότε θα δούμε πώς θα σας φανούν αυτές οι ιστορίες, θα σας κάνουν εντύπωση κάτι από αυτά, θα κρατήσετε κάτι από αυτά, θα είναι κάτι που θα θέλετε να ρωτήσετε παραπάνω. Και ύστερα ο ψυχολόγος θα ρωτήσει και εσάς, προφανώς, για τη δική σας εμπειρία. Εγώ προσπάθησα να το κάνω έτσι, να το βάλω μέσα σε ένα πλαίσιο, αλλά στην πραγματικότητα ο καθένας είχε κάτι διαφορετικό να πει. Και μερικοί θέλουν τόσο πολύ να πούνε, που δεν θυμόντουσαν παππούδες και γιαγιάδες, και λέει, μου είπε ένας παππούς, εγώ δεν θυμάμαι εγώ, δεν είχα παππού και γιαγιά, αλλά είχα μια πολύ καλή πεθερά, μπορώ να μιλήσω για αυτή. Και τελικά ήθελα να πει για αυτή την πεθερά, θα φτιάξουμε λίγο. Μπαίνουμε στη Λιαχτίδα, μας περιμένουν οι ηλικιωμένοι με πολύ αγάπη και ας δούμε λοιπόν τι θα γίνει, τι θα συναντήσουμε εκεί. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά είστε? Γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε? Χρόνια πολλά. Μας ήρθαν από ένα φροντιστήριο που λέγεται Επιλογή. Είναι 17 χρονών και ετοιμάζονται για πανελλήνιες. Θα σας συστήσω έναν από τους ηλικιωμένους μας. Να ξεκινήσω την κυρία Μαρία. Το όνομά σου? Μαρία.
Είναι κάπως τα χρόνια η κυρία Μαρία εδώ μαζί μας και εδώ είναι ο Κωνσταντίνος που είναι εδώ μαζί με τη μαμά του που έχει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και είναι μαζί με τη μητέρα του εδώ φιλοξενείται. Ο αγαπημένος μου εδώ. Από πού είσαι Νίκο Κουδάκο? Από το Οροπέδιο. Από το Οροπέδιο Λασιθίου είναι ο κύριος Νίκος. Εδώ είναι ο κύριος Μπάμπης. Ναι. Από τα φιλιατρά. Από τα φιλιατρά, ξέρετε που είναι τα φιλιατρά, στην Κόρινθο. Στην Κόρινθο δεν είναι? Πολύ κάτω. Πολύ κάτω, πού είναι, στο Πύργο κοντά? Στην Καλαμάτα. Κοντά στην Καλαμάτα. Ναι. Α, τόσο κάτω είναι τα φιλιατρά. Νομίζω ότι είναι στην Κόρινθο, λάθος. Όνομα. Ευαγγελία Λούτα. Πόσο χρονών είσαι κυρία Ευαγγελία? Εγώ είμαι 90 χρονών. Μπράβο κυρία Ευαγγελία. Να ζήσεις, ωραία. Και Μαρίκα Καραγιοργάκη από το Ηράκλειο. μάλιστα, η κυρία Μαρίκα μας. Και Χαριτάκης Ελευθέρος Ρέθυμνο. μάλιστα, από το Ρέθυμνο. Σαακίδης Αντώνιος από το Ζαρό. Το έχουμε πιάσει όλο το νησί, βλέπετε έτσι. Και τώρα η Στάρ εδώ της Ηλιακτίδας, η Στάρ. Τσαλκιτζή Μαρίκα από τις Σέρες. Από τις Σέρες, Μπράβο. Σερέα. Έχουμε και εξωτερικούς. Για να δω εδώ. Μυστικά της Γιώργης από το Σκοτεινό. Μάλιστα, με το ωραίο σπήλαιο του Σκοτεινού. Εδώ το κορίτσι μου. Το κορίτσι είναι από τον Άγιο Νικόλα από το καλό χωριό. Πολύ ωραία. Από το καλό χωριό του Αγίου Νικολάου, τον όμορφο Άγιο Νικόλαο. Εδώ ο Γιώργης. Λέγουμε Μελαντιανάκης Γιώργος και είμαι από το Ηράκλειο. Μάλιστα. Εδώ το κατηνιό μου. Έλα, Πώς λέγεσαι και πόσο χρονών είσαι? λέγομαι Κατερίνη Γιακουμάκη, ετών 99. Μπράβο κύριε Κατίνα. Να τα χιλιάσετε. Να τα χιλιάσετε. Παπαδάκης Γιάννης από τα Σταυράκια Μαλεβιζίου Ηράκλειο Κρήτης. Από τα Σταυράκια. Ναι, έχουμε πατριώτη. Ορίστε, να, χωριανός, ορίστε εδώ. Πώς είναι το όνομά σου? Ανογιαννάκη Αργυρό. Ανογιαννάκη Αργυρό. Του Στρατής. Του Στρατή. Ορίστε. Βρήκαμε και συγγενείς, αυτά είναι. Βρήκαμε και συγγενείς αλίμονο. Ο Γιώργης έχει παντού, ο Γιάννης έχει παντού γνωστούς. Δεν Και ξέρω. πες. Μαυρουζή Γεωργιός από το Δοξαρό Μιλοποτάμου. Τιμημένος Μιλοπόταμος. Για να δω εδώ. Λιχάκης Βασίλειος από το Κατσαπά Ηρακλείου. Ωραιότατα. Γεννήθηκα, Εκεί γεννήθηκε στον Κατσαπά. Ωραία. Χριστίνα. Μένη Λασιθίου του Πλάτη. Από την πλάτη του Οροπεδίου Λασιθίου. Πάρα πολύ ωραία. Για ποιο λόγο όμως, πέρα από τα ωφέλη που παρατήρησε και η Ελένη στις σχέσεις και στον ψυχισμό και ακόμη και στην μνήμη είδαμε διαφορά. Ναι. Λοιπόν, γιατί οι ιστορίες αυτές των μεγαλύτερων έχουν σημασία για μας και για εσάς που παίρνετε τη σκητάλια. Αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι η σύνδεση με τις προηγούμενες γενιές, με τους παππούδες, τους προπαππούδες, τους γονείς, είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ψυχική μας υγεία και συγκρότηση σήμερα. Ένας από τους λόγους που γίνεται αυτό σήμερα, μέσα στα πλαίσια λέμε ότι ξεκίνησε από την αφηγηματική θεραπεία, είναι ότι η σύνδεση με τους παλαιότερους δημιουργεί μια ροή ζωής. Και αυτά δεν έχουν φύγει από το μυαλό μου όλα τα χρόνια, ό,τι πέρασα όλα τα θυμάμαι. Όλα. Γιατί με έκατσαν εδώ. Σας κάτσαν εδώ. Εδώ. Και πρόκειται να φύγω, θέλω να πεθάνω και να τα ξεχάσω. Αλλιώς δεν θα τα ξεχάσω. Μόνο ο θάνατος. Και έχω γιο και είναι εδώ και είναι 40 χρόνια πατερμένος εδώ, γιατί το παρατήκα εδώ. Με έφερε εκείνος εδώ και μου λέει, αμάρα μάνα με έκαψες με τον θάνατος. Δεν πειράζει παιδί, μη συνεχίσει και εγώ είμαι 90. Εσύ συνεχίσει και τον 10. Καταλαβαίνετε ότι σε άλλες εποχές, αλλά Ήταν η ζωή μας κορίτσι μου και εύχομαι σε κανέναν να μην τύχει αυτό που έτυχε σε εμάς. Γιατί εγώ δεν ένιωσα εφηβική ηλικία. 13 χρόνια έβαλα παιδιλάκι στο πόδι μου και τώρα το έχασα.
Αυτή είναι η ζωή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε κιόλας και για τη δύναμη και τα νιάτα που έχετε. Αλλά γέρασε και δεν Εντάξει. τα γεράματα μένω. Ωραία. Ο παππούς μου ήταν ο Μανούσος ο Θελάκης. Ο Μανούσος ο Θελάκης από τις Τάψες, δίπλα στη Βασιλιά, ένα χωριό. Ήταν τόσο καλός άνθρωπος που είχε κάνει 3 γάμους. 3 γάμους. Είχε 6 παιδιά. Όλα τα παιδιά, όλα μαζί, από κάθε μάνα, από κάθε αυτή, όλα μαζί, όλα μαζί, σε ένα σπίτι. Ο παππούς ήτανε. Οι γυναίκες είχαν πεθάνει εδώ μεταξύ. Κανένας άλλος. Ο παππούς είχανε κουμάντα τα παιδιά, όλα τα παιδιά και τα 6 που ήτανε από διαφορετικές μανάδες. Ναι. Εκείνος ήταν πολύ καλός άνθρωπος. Πάρα πολύ καλός, με όλο τον κόσμο. Όπου πήγαινε λέγανε ο Θελάκης ο Μανούσος, όταν ο Μανούσος μάλιστα για την ακρίβεια. Και ήταν ο Λεβέντης των Γερών, ο Βασιλιάς. Ήταν τυφλός. Τυφλός, πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια τυφλός. Τον ευεργηθήκαμε εμείς τα εγγόνια και τα παιδιά του όλα. Από το Ηράκλειο έζησα στο ορφανοτροφείο γιατί σκοτώθηκε ο πατέρας μου στο Γερμανικό πόλεμο. Στο Πανάνιο απ' έξω και τη Δημιουργία όλοι τις σκοτώσανε και ήταν και ο πατέρας μου μαζί και ανακάστηκε η μαμά μου και με έβαλε στο ορφανοτροφείο. Εγώ άμα με έβαλε στο ορφανοτροφείο δεν την ήθελα καθόλου. Ο παππούς τι ρόλο έπαιξε? Ο παππούς μου εργότανε και με έπαιρνε. Μου είχε βγάλει, είχα ένα θείο που ήταν και αυτός ανάπηρος, τον είχαν αφήσει η Γερμανία ανάπηρο και μας βγάλανε περίπτερο. Και ήμουν στο περίπτερο και ερχόταν από το περίπτερο και με έπαιρνε και πηγαίναμε στη Βινιζιά πηγαίναμε και είχε ένα μικρό σπιτάκι και με έβαζε, γιατί πέθανε η Γερμανία τότε. Πέθανε με τα λεξίπτωτα. Ναι, και με έβαζε στο παράθυρο και έβλεπα. Και καμιά φορά πήγαινα να κατεβώ και δεν μ' άφηνε. Μην τυχόν και φύγω, μην τυχόν και βγει κανείς και δεν μ' άφηνε να φύγω. Τους έβλεπες τους αλεξιπτιστές που πέθανε? Ναι, τους έβλεπα όλους. Την θυμάσαι αυτή την εικόνα? Πώς δεν τη θυμάμαι. Είμαι από το Ρέσμα, από το πέραμα Μιλβοτάμου. Έχω 16 γόνια, μεταξύ αυτών 5 της έκονα. Και ήρθα τώρα εδώ πέρα καθόμαστε. Γιαγιά και παππού δεν θυμάσαι? Όχι, γιαγιά και παππού κανένα, ούτε από τη μια μεριά ούτε από την άλλη, κανένα. Όμως εσύ είσαι παππούς ο ίδιος. Πώς? Ας σαν παππούς εσύ? Εγώ είμαι ευτυχισμένος, δόκτωρ Θεό, ειλικρινά. Το συμβουλεύεις τα εγγόνια σου? Πώς? Τι τα συμβουλεύεις τα εγγόνια? Να αγαπάνε τον κόσμο, να μην πειράζουν, να μην κακομιλάνε. Σε καλές γραμμές τα βάλω. Και τι μαντινάδο θα μας αφιερώσει? Ο Λευτέρης είναι μαντιναδολόγος, να το ξέρετε. Λέει καταπληκτικές μαντινάδες. Χρόνια πολλά του εύχομαι και να είναι ευτυχισμένα και η ζωή σου άνοιξη να είναι πάντα για σένα. Και πρωτοχρονιά χρόνια πολλά λένε όλα τα χείλη και αυτή δεν καταλέφθηκε μια κάψα να μου στείλει. Πρωτοχρονιά. Ονομάζομαι Σακύρης Αντώνιος και έχω να πω ότι συμπατούδες τις γιαγιάδες δεν τις ζήσαμε. Εγώ δεν τις πρόλαβα. Πρόλαβα μόνο τη μητέρα και η μητέρα μου.
και αυτή πήγε και έκατο με το γιο της που είχε χωρίσει και τον έφτιαχνε και έτσι δεν είχαμε παρεδώσει. Δεν είχατε παρεδώσει. Δεν είχαμε παρεδώσει. Σου έλειπε, Αντώνη, σου έλειπε? Όχι. Δεν την είχα ζήσει. Το λίγο που την έζησα με έβαζα και έκανα δουλειές. Οπότε δεν της είχες και μεγάλη δυναμία, Όχι, όχι. Με έβαζα να παποτίζω τα ζώα, να βοηθάω στα αγροτικά, στο τελείωστο. Ενώ ήσουν μικρό παιδί? Μικρό, ναι. Ήταν σκληρή γυναίκα γυνιά? Πολύ, πολύ σκληρή. Σκληρή, Ναι. Και πηγαίναμε και ποτίζαμε τις πατάτες ποτίζαμε και πηγαίναμε πάνω στο μήλο να το ζελαλώσουμε. Αυτός ο μήλος ήταν νερόμήλος, έτσι, από αυτούς που έχει στο λασίδι, τους ψηλούς, Και πηγαίναμε πάνω στο ζελαλώσουμε από αυτό και βάλαμε μια νερό και κάνει αυτό. Είναι το μήλος, έβγανε το νερό, ναι, πέτανε το νερό στη στεγνή, στη στέγναμε. Και τι τρώγατε με τον παππού? Τυρί και ψωμί, ένα ντουβά παλιό είχαν οι παλιοί, οι γέροι, ένα ντουβάδες, οι λένε, σαν σακί ήταν το. Μια δάντα, ντουβάδες λένε οι γέροι, ντουβάδες. Τι πήγε μέσα? Είχαμε τυρί και ψωμί, τίποτα άλλο. Και ένα μπουκάλι κρασί. Γιατί πίνεις και κρασί? Ναι, πίναμε και κρασί, ένα μπουκάλι κρασί. Για να ζεσταθείτε. Άντε παππού να πιούμε ένα κρασί και μετά δουλέψουμε. Ήσουν μικρό παιδί? Ναι, μικρό παιδί. Και πήγε να ψήκασε τις πατάτες αξανάκολα. Αξανάκολα? Ολιώς, με την όψη ψήκασε την πατάτα. Έτσι ψεκάζαμε από μπρος, ψεκάζαμε την όψη την πατάτα. Γιατί λοιπόν τις ψέκαζε με την όψη? Για να μην το έρχεται το φάρμακο. Έρχεται το φάρμακο να... Δηλαδή τι το αξανάκολα? Μαρίνα, μπορείς να μας κάνεις μια τέτοιο, τι εννοεί? Πώς δηλαδή γίνεται το ψέκασμα αξανάκολα? Αυτό είναι το ίσιωμα. Ναι. Αλλά σου έρχεται όλο το φάρμακο στο πρόσωπο και προχωράς έτσι. Προς τα πίσω. Για να μην σου το φάρμακο. Για να μην μπαίνει το φάρμακο. Τον αγαπούσες δηλαδή τον παππού, Τότε παίρνω εγώ μαζί και πήγαινα όπου να είναι. Και πέθανε μεγάλο σε ηλικία? Μεγάλος είναι αυτός 80-90 χρονών. 90 χρονών, ναι, μπράβο, καλά έχεις ο παππούς. Είμαι 84 χρονών. Παππού και γιαγιά δεν γνώριζα ποτέ μου. Αλλά η πεθερά μου ήταν πολύ καλή γυναίκα. Με αγαπούσε πολύ. Από μικρό όμως? Ναι, από μικρό. Από 12 χρονών. Και λέει στις πόσεις να πάρεις το ζώο που είναι καλό παιδί και να περάσετε καλά και να ζήσετε ευτυχισμένοι. Πραγματικός όταν πήρε στρατιώτη μου είπε η γυναίκα μου ότι η μαμά επέθανε. Όταν πολύ εγώ επαρθήκα με τη γυναίκα μου, είμαστε πολύ αγαπημένοι, πολύ ευτυχισμένοι. Η πεθερά μου έκανε καλό, στη Φάδο έκανε καλές ρουβόπες, έκανε καλές μπιστρόπιτες, δεν θα τις χαλάσω ποτέ μου όταν να ζω. Κουμάκι, μένω στο Ηράκλειο, κάτοικος Ηράκλειου και στην περιοχή που είναι το ζωονομικό, έτσι λέτε. Είναι εκεί που είναι ο Λάκκος. Ξέρετε που είναι ο καφενείο Λάκκος? Ακριβώς εκεί που είναι το καφενείο Λάκκος είναι το σπίτι της κυρίας Κατίνας. Ναι, ναι, εκεί στην πλατεία κάθομαι. Είναι το σπίτι το πατρικό, η Ζαζά. Για πες λοιπόν για αυτή τη γιαγιά. Ναι, η Ζαζά λοιπόν ήταν πολύ καλή, Ελένη τη λέγανε και είχε
ήταν με τη μαμά μου μαζί και ο παππούς ήταν στο παλιό σπίτι και ήσαζε στη μπάνια. Πώς τον λέγανε, πώς λέγανε? Μανώλη, Μανώλη Καφετζάκη. Και πώς το λέγανε αυτό το επάγγελμα? Σκιτζή. Σκιτζής. Πάμε στο σκιτζή. Είχανε στη μπάνια και τα παπούτσα. Αυτός ειδικός ήταν στα στιβάνια, ο παππούς. Και το βράδυ πήγαινε στο σπίτι που ήταν η γιαγιά με τη μαμά μου και ήθελα πάνε και να πάνε να κοιμηθεί, γιατί όλη μέρα ήταν άϊπνος. Όλη μέρα. Τι ωραίο φαγητό έκανε η γιαγιά που θυμάσαι? Τι ωραίο φαγητό έκανε που θυμάσαι? Η γιαγιά μου έκανε το μαγείρι. Α, για πες μας τι είναι, το ξέρει το μαγείρι? Για πες μας τι είναι το μαγείρι? Α, εζήμωνε ζύμη. Και μετά ίναζε το φύλλο και είχαμε φύλλο και το κόβε μετά τετραγωνάκια και ήβραζε το μισό και το άλλο μισό το τηγάνιζε και ρίχνε μέσα στο ζεστό το τηγανιτό και το έκανε διανομή. Και ήταν ένας φυλός αυτό, Ναι. Ήταν δυναμωτικό αυτό. Πολύ. Πάρα πολύ. Εσείς πόσα αδέρφια είσαστε? Εμείς είμαστε 13. 13 παιδιά είχε η μάνα μου. Αλλά όλα δεν ήταν. Εντάξει. Ο όνομας μου είναι Γιώργος Μελαγγιανάκης, είμαι από το Ηράκλειο και είμαι 60 χρονών. Εγώ δεν γνώρισα από τη μεριά του τη μητέρα μου, δεν γνώρισα τον πατέρα της, γιατί επένανε πολύ νωρίς. Γνώρισα τις υπόλοιπες, τον πατέρα μου, τη μητέρα και τη πατέρα και τη μητέρα μου, τις χωρισμένες τη μητέρα. Μου αγαπούσαν πάρα πολύ, μου κάνανε ό,τι ήθελα, φαγητά μαγειρεύανε τα καλύτερα. Εν τω μεταξύ, εγώ είχα με ένα πρόβλημα, καρδιοστένωση λέγεται, και είναι προώρηση φύγει στο εγκεφάλου, το βοκάλο του εγκεφάλου. Και με πήγε η γιαγιά μου η συγχωρεμένη 5 μηνών ήμουνα και με χειρίσαν στο Μπέγον, ο κύριος Κομινός και ο κύριος Δοξιάδης. Και που γεννήθηκα, προβληματιζόταν η ζωή μου και η ίδια η γιαγιά μου πώς θα πάει από εκεί πέρα η ζωή μου. Και ισχούσανε πώς θα πάω στα γράμματα και πώς θα πάω τελικά να βρω μια δουλειά να τα βγάλω πέρα. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγανε καλά. Η μάνα, τη λέγανε Ειρήνη και μ' αγαπούσε πάρα πολύ, γιατί με το μικρό τζεγόνι και όταν πήγαινα στο σπίτι η χαρά μου ήταν να μου φτιάξει κάτι να φάω, πάντα να μου δώσει λεφτά να πάρω καραμέλες και ήταν η χαρά μου να δώσει η γιαγιά του το σπίτι μας. Και άμα δεν είχε λεφτά? Άμα δεν είχε λεφτά θέλω να μου δώσει να αυγό. Το πιάνε, το βάλε στις τσέπες για να είναι τα διηθιά μου. Γιατί τι έκανες με το αυγό? Με το αυγό αυτό το πήγαινα του μπακάλι και μας έδινε καραμέλες, στραγάλια. Πήγαινε το αυγό στο μπακάλι και ο μπακάλης του δίνε καραμέλες. Ανταλλαγή λοιπόν, Δεν είχαμε λεφτά, τι τα έκανα. Και την πρωτοχρονιά? Την πρωτοχρονιά μου φτιάχνει η μητέρα μου την βοδιά, την πετσέτα και βάζε μέσα τα πάντα. Αμύγδαλα, στραγάλια, φουντούκια, καρύδια. Να λέει πάρε την πετσέτα την βασιλιά σου, της κάμισε το ποδαρικό. Το ποδαρικό ήταν τώρα να πάρω μια πέτρα απ' έξω από τον δρόμο, να την βάλω από πίσω από την πόρτα μόλις ήρθανα, να κάτσω απάνω λέει να κλωσίσει η κότα.
Επειδή ήμουν αγόρι, ας πούμε, κλωσάγανε οι κλικότες τους. Και με χατζηλίπανε κιόλας και έφευγα μετά. Το πιο ωραίο φαΐ? Το πιο ωραίο φαΐ που μου έφερε ήταν το κουνέλι σφουγγάτο. Κουνέλι σφουγγάτο, εγώ δεν την ξέρω. Από τη Μίνα όμως. Από τη Μίνα, τι σημαίνει τη Μίνα? Μικρό. Τότε δεν είχαμε, ναι, μωράκια βγαίνανε. Από όλες αυτές που άκουσες και φυσικά και με τον άνθρωπο που είπε την ιστορία. Ποια σε άγγιξε πιο πολύ? Της κυρίας Της κυρίας Μαρίας. Της κυρίας Μαρίας, ναι. Τι συναισθήματα σου δημιούργησε αυτή η εικόνα του ότι ήταν ανταλλάξιμοι, ότι ξεριζωθήκανε, χάσανε το σπίτι τους? Με στεναχώρησε, δηλαδή με το γεγονός ότι θα υπήρχε πολύ πόνος τότε και έπρεπε να υπήρχε λίγο αυτή η αγάπη, μια συμπόνια από κάπου έξω. Ναι, στη ζωή πολλές φορές εμφανίζονται οι συνθήκες, οι καταστάσεις σε δίπολα. Ναι, δηλαδή, από τη μία υπάρχει πολλή δυσκολία κάπου, αλλά αν έχουμε ανοιχτά λιγάκι την ψυχή μας και τα μάτια μας, μπορεί να βρούνε το θετικό κάπου να μας στηρίξει. Ναι, γιατί ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα τότε. Τα πιο απλά πράγματα ήταν και τα σημαντικότερα. Ακριβώς. Γιατί τώρα είναι τελείως διαφορετικά, είναι τελείως αντίθετο. Η ζωή σου να είναι όλο αγάπη, να αγαπάς. Γιατί αν δεν αγαπήσεις, δεν αγαπάς. Να αγαπάς πρώτα τον εαυτό σου και μετά τον κόσμο. Είναι έτσι, δεν είναι? Έτσι. Πρώτα τον εαυτό σου. Έλα να σε ευχαριστήσω. Να σε ευχαριστήσω. Να είσαι πολύ χρόνια. Εγώ ελληνική, να σε πας ελληνική 100 τόσο. Πάω. Γεια σου Αγγελό, λοιπόν. Λοιπόν, εμένα μου άρεσαν όλες τις ιστορίες που άκουσα. Το μικρόφωνο γιατί δεν σ' ακούνε οι κυρίες και κύριοι. Ωραία, τώρα ακούμε. Ναι. Ωραία. Εμένα μου άρεσαν όλες τις ιστορίες, ήταν πολύ ξεχωριστές όλες. Και ιδιαίτερα, βασικά μου άρεσε πιο πολύ της κυρίας Βαγγελιός, νομίζω. Βαγγελιός, ναι. Ωραία. Και τον κύριο Γιάννη, γιατί και με τον κύριο Γιάννη είμαστε συγχωριανοί, τελείως τυχαία. Και ήταν όλες πάρα πολύ ωραίες. Οπότε έμαθες και κάτι για το χωριό σου? Ακριβώς, ακριβώς. Ναι, ναι. Μας είπε και ένα έθιμο που δεν το ήξερα που το έχουμε. Εμείς στην οικογένειά μου δεν έχουμε τόσα έθιμα πλέον, γιατί η γιαγιά μου πλέον δεν είναι μαζί μας και γενικότερα δεν είμαστε παραδοσιακοί, αλλά όχι και τόσο. Οπότε προσωπικά εγώ δεν ήξερα καν για το έθιμο αυτό, αλλά ήταν πολύ ωραία πράγματα. Αυτό. Τα συναισθήματα που σου δημιουργήθηκαν? Νοσταλγία θα έλεγα, γιατί μας είπανε κάτι πολύ προσωπικό ο καθένας τους που πλέον δεν το ζουνε και το είχαμε ζήσει παλιά. Αγάπη που οι περισσότεροι ήταν πάρα πολύ κοντά με τους παππούδες τους που προσωπικά δεν το περίμενα λόγω των συνθηκών που βίωναν, να το πούμε έτσι. Το χρόνο να είστε καλά, κοπέλα μου. Ίσως της κυρίας Μαρίκας, γιατί... Της κυρίας? Μαρίκας. Της κυρίας Μαρίκας, ναι. Γιατί και η δικιά μου γιαγιά μου έχει πει ιστορίες από την κατοχή πολλές και τις θυμάμαι. Δεν ακούγομαι. Δεν ξέρω, εγώ ακούω, δεν ξέρω. Και η δικιά μου γιαγιά μου έχει πει αρκετές ιστορίες από την κατοχή και τις θυμάμαι και δηλαδή μου έχουν μείνει και εμένα και είναι μια ωραία ανάμειξη και αυτή, οπότε αυτή είναι η ιστορία που με άρχισε. Το μικρό παιδάκι και μετά με τη Ρώμα που... Και τι συναισθήματα σου δημιούργησε αυτή? Συγκίνηση που άκουσα την ιστορία και τη μοιράστηκαν με μένα και που μου θύμισε και εμένα τη γιαγιά μου. Εγώ δεν έχω τόσο δυνατές μνήμες με τις γιαγιάδες μου, διότι μία είναι μικρή σε ηλικία και δεν την νιώθω τόσο πολύ σε γιαγιά μου και η άλλη είναι σε ανάλογη φροντίδα, μονάδα φροντίδας ηλικιωμένα. Περισσότερο μου έκανε εντύπωση στις ιστορίες της κυρίας Βασιλείας, νομίζω που λένε. Εγώ. Ναι.
Το θάρρος που είχε βασικά, ήταν αρτισμένη σε αυτή την εποχή, είχε θάρρος πάρα πολύ για να πολεμήσει και να κάνει αυτό που ήθελε. Και τι συναισθήματα σου δημιούργησε αυτό μέσα σου? Πάρα πολύ όμορφα συναισθήματα, γιατί πραγματικά πρέπει όλοι να έχουμε το θάρρος που είχε τότε και μου έκανε και εντύπωση για την εποχή που είχε ζήσει. Και εμένα. Και να επιλέγουμε το δρόμο μας εκεί που μας πάει η καρδιά μας και να πληρώνουμε και το κόστος γι' αυτό. Ναι. Να αντιμετωπίζουμε τους φόβους μας για να πάμε μπροστά. Γεια σου Νησίνη. Εγώ περισσότερο, καταρχάς όλες οι ιστορίες ήταν πάρα πολύ ωραίες, όπως είπε και η Αργυρό, και είναι πολύ σπουδαίο ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι θυμούνται ακόμα τους μεγαλύτερους, τους δείχνει ότι οι σχέσεις είναι διαχρονικές, θα μπορούσαμε να πούμε. Αλλά εγώ περισσότερο συνδέθηκα με την ιστορία της κυρίας Βαγγελιός και της κυρίας νομίζω Βασιλείας, δεν θυμάμαι, δεν είμαι σίγουρη, Βασιλείας, γιατί καταρχάς μου θυμίζουν πάρα πολύ τις γιαγιάδες μου και οι δύο, πάρα πολύ. Εμφανισιακά και στον τρόπο που μιλούσαν, αλλά και οι ιστορίες τους, ειδικά το πώς περιέγραψε η κυρία Βαγγελιό τον παππού της, μου θυμίζει πολύ πώς μου μιλάει η δικιά μου γιαγιά για τον μπαμπά της. Το πώς ήταν, ας πούμε, στη μέση, γιατί και αυτός έκανε, νομίζω, δεν θυμάμαι, μπορεί και να τα μπερδεύω λίγο, γιατί δεν είμαι και τελείως σίγουρη, αλλά ας πούμε ότι πώς μιλάει για αυτόν έτσι με το θαυμασμό, με το ότι ήταν πολύ σπουδαίος άνθρωπος, ότι είχε πολύ μεγάλη αγάπη. Οπότε αυτό έτσι κάπως να το πω με συγκίνησε, γιατί θυμάμαι τη γιαγιά μου η οποία μένει μακριά, γιατί μένει στη Θεσσαλονίκη, γιατί είναι από εκεί οι γονείς μου. Οπότε και τις δύο, γιατί και οι δύο μένουν πάνω, τις βλέπω πάρα πολύ σπάνια. Οπότε πάντα έτσι χαίρομαι πάρα πολύ και μου λείπουν και πάρα πολύ. Συνδέθηκα πιο πολύ με την ιστορία του κύριου Γιάννη, που δεν τον βλέπω εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Επειδή είπε ότι η γιαγιά του έδινε διάφορα πράγματα και αυτό με την ποδιά που είπε, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Και μου θύμισε πάρα πολύ τις δικές μου γιαγιάδες, που θυμάμαι και από μικρές και εμένα και στις αδερφές μου, μας έδινε πάντα κάτι, δηλαδή ποτέ δεν φεύγουμε ας πούμε το σπίτι μαρια χέρια. Και μου το θύμισε πάρα πολύ, γιατί ακόμα έχουμε και διάφορα πράγματα που μας έδιναν και μας δίνουν τώρα ακόμα. Μικρά πράγματα, αλλά για μας έχουν μεγάλη αξία, δηλαδή, όπως και για εκείνον που είχε. Δηλαδή δεν είχε να κάνει άμα ήταν κάτι μεγάλο ή κόστησε πολύ. Μικρά πράγματα, μεγάλες αξίες για εμάς. Και μου τις θύμισε πάρα πολύ τις ιδέες μου. Και τι συναισθήματα σου συγκίνηση και χαράκι για τη γιαγιά του. Κατάλαβα ότι είναι πιο σημαντικά αυτά, δηλαδή. Και καμιά φορά τα παίρνουμε, αλλά δεν δίνουμε τόσο πολύ σημασία, αλλά κατάλαβα ότι έχουν περισσότερη αξία. Και όσο μεγαλώνουν, καταλαβαίνουμε κιόλας. Και μπορώ να πω ότι ξεχώρισα δύο, της κυρίας Μαρίας και, ναι. Και του κύριου εδώ πέρα με το κόκκινο. Του κύριου Νίκου. Του κύριου Νίκου. Ναι, εσάς. Αρχικά της κυρίας Μαρίας την ξεχώρισα διότι και εμένα οι δικοί μου παππούδες είναι πρόσφυγες και φύγανε από τη Μικρά Ασία. Οπότε μου έκανε εντύπωση όλα αυτά που ανέφερε και μπορώ να πω ότι συγκινήθηκα αρκετά, διότι αντίστοιχες στιγμές πέρασαν και οι δικοί μου άνθρωποι μέχρι να φτάσουν εδώ πέρα. Και για να γεννηθείς εσύ, ναι. Για να γεννηθούμε όλοι. Για να ξεκινήσουμε και μια νέα αρχή βασικά. Ακριβώς, ναι, έτσι. Και του κύριου Νίκου, διότι με τον παππού μου κάνουμε αντίστοιχες δραστηριότητες, όχι τόσο ως εργασίες, αλλά κυρίως για να περνάμε χρόνο μαζί. Δηλαδή, μία έντονη ανάμνησή μου ήταν το φτιάξιμο του χαρταετού που κάνουμε κάθε χρόνο πριν την Καθαρά Δευτέρα. Ναι, είναι κάτι που. Ναι, μου αρέσει ιδιαίτερα να το κάνω, ξέρω εγώ. Μαζί με τον παππού. Βέβαια. Και σε εύχομαι καλή επιτυχία στη ζωή σου. Να σε ενημερώσεις, να προσέχεις τον εαυτό σου. Τα καλύτερα. Να το έχετε αυτό κατά νου, ότι οι άνθρωποι έχουν πολλά να μας πούν. Αρκεί να έχουμε ανοιχτές καρδιές και ανοιχτά αυτιά. Αγάπη να μην κολλάμε εκεί στη λεπτομέρεια, το ότι ο άνθρωπος που είναι μεγάλος λέει πολλά, ίσως λίγο περιττά, ίσως μας τρώνε λίγο χρόνο παραπάνω, όμως κρατήσει την ουσία. Γιατί έχουν πολλά πράγματα να πούν οι άνθρωποι.
Η εμπειρία και η σοφία της ζωής είναι πολύ σημαντικό για τις ζωές σας αργότερα. Το είδα εγώ πώς λειτουργήσε σε μένα και πώς λειτουργεί στα παιδιά μου, στα εγγόνια μου και εγώ γιαγιά. Και μεγάλη ευθύνη αυτό το πράγμα, μεγάλη ευθύνη. Να έχεις εγγόνια και να πρέπει να τους μεταλαμβαδεύσεις και στις δικές σου γνώσεις και εμπειρίες και με τη στάση του ζωής τους. Βλέπετε ότι εδώ οι άνθρωποι δεν λέγανε πολλά πράγματα. Αγράμματοι άνθρωποι ήταν, αλλά λέγανε στάση ζωής. Και αυτή υιοθετήθηκε τελικά. Αυτοί κράτησαν. Ήταν ένας καλός άνθρωπος. Πόσες φορές είπε τη λέξη καλός? Καλός, πολύ καλός, καλός. Και λες τώρα εντάξει καλός. Αλλά δεν είναι αυτό. Είναι όλο αυτό που περικλείει μέσα αυτή η λέξη καλός. Ευχαριστώ πολύ τον Μάνο που για μια ακόμα φορά ήταν μαζί μας. Είναι για μένα πολύτιμο συνεργάτη. Δεν ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο για έναν άνθρωπο 90 τόσο χρονών και να κάτσει ακόμα σε μια καρέκλα. Βλέπετε ότι οι άνθρωποι μετακινούνται σιγά σιγά, γιατί είναι πολύ δύσκολο σε έναν άνθρωπο να κάτσει τόση ώρα. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν το βγαίνει. Δεν θα πει τίποτα. Δεν θα το βγαίνει εδώ. Εμένα μου άρεσαν όλες τις ιστορίες γιατί ήταν κάτι από τις ιστορίες του δικού του παππού. Ο παππούς που πολέμησε στο Αλβανικό, πολέμησε στην Αλβανία, πέθαναν όλοι σχεδόν οι φίλοι του και από τότε που μου έλεγε τις ιστορίες του, μου έλεγε τις ιστορίες της ζωής του. Ήταν και αυτός κατατρεγμένος άνθρωπος, δηλαδή πολύ φτωχός, πάντρεψε πρώτα τις αδερφές του και μετά παντρεύτηκε και έπρεπε να παντρευτεί αυτός. Επειδή ήταν άξιος άνθρωπος, παντρεύτηκε σε μια πλούσια οικογένεια. Από πού είναι? Από το λεγόμενο Τρικαλινός, από την πύλη Τρικάλου. Και μεγαλώσαμε εγώ και την οικογένειά μου και όλοι οι συγγενείς με ιστορίες από το αλβανικό μέτωπο. Και γι' αυτό ασχοληθήκαμε όλοι με το ιστορικό αρχαιολογικό, δηλαδή με τις ιστορίες, και επειδή ήταν πολύ καλός αφηγητής, έτσι και εμείς ασχολούμαστε όλα τα εγγόνια του, ασχολούμαστε λέγοντας ιστορίες. Και έτσι ήταν πολύ ωραίο το πρόγραμμα σήμερα να λέμε τις ιστορίες μας και να μοιράζουμε την αγάπη μέσα από την καρδιά μας. Αυτό εγώ το ζωγράφησα και σε έβαλε και το όνομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα.